Θυμάστε αυτή τη φράση από το προηγούμενο επεισόδιο? Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να φανταστούμε τις λιθοσφαιρικές πλάκες ως πολλά καράβια μαζεμένα σε έναν πολύ περιορισμένο χώρο, τα οποία μπορούν να κινούνται μερικά εκατοστά κάθε χρόνο. Μα θα τρακάρουν, σας ακούω να αναφωνείτε. Και αυτό ακριβώς είναι ο σεισμός. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο επεισόδιο της σεισμολογίας. Σήμερα θα δούμε τι είναι ο σεισμός, πώς γεννιέται και πώς διαδίδεται τόσο στην επιφάνεια όσο και στο εσωτερικό της γης. Ο Εγκέλαδος ήταν ο αρχηγός των γιγάντων, γιος του Τάρταρου και της Γαίας, ο οποίος αφού καταπλακώθηκε από το νησί της Σικελίας από την Αθηνά, κάθε φορά που θυμώνει και κουνιέται, σύεται η γη. Από τότε, όποτε χτυπάει κάποιος σεισμός, λένε πως ξυπνάει ο Εγκέλαδος. Η πραγματικότητα είναι όμως αρκετά διαφορετική. Και ενώ η άγνοια τότε οδηγούσε τους ανθρώπους να αποδίδουν φαινόμενα σε υπερφυσικές οντότητες, η επιστήμη πλέον έχει ολοκληρωμένη εικόνα των σεισμών. Ας γυρίσουμε λοιπόν στα καράβια, τα οποία ανέφερα προς χάριν κατανόηση των τεκτονικών πλακών. Αν αναλύσουμε τις κινήσεις των καραβιών, θα δούμε πως αυτά μπορεί να κινούνται παράλληλα ή να τρίβονται το ένα με το άλλο, να συγκρούονται και να απομακρύνονται, δημιουργώντας κενά. Το ίδιο συμβαίνει και με τις λιθοσφαιρικές πλάκες. Έτσι, επιστημονικά ονομάζουμε τα κενά αυτά ρήγματα, ενώ η συμπεριφορά τους μπορεί να είναι διατιμητική, δηλαδή να τρίβονται μεταξύ τους ή να κινούνται παράλληλα το ένα προς το άλλο, να είναι ευελκυστική, δηλαδή να απομακρύνονται, και θλιπτική, δηλαδή ρήγματα που συγκρούονται. Όλες αυτές οι κινήσεις παράγουν ενέργεια η οποία απελευθερώνεται ως κύμα στο έδαφος. Ο σεισμός λοιπόν είναι ένα κύμα το οποίο προκαλεί ταλάντωση στο μέσο στο οποίο αυτό διαδίδεται. Τα σεισμικά κύματα διακρίνονται σε επιφανειακά και χωρικά. Τα επιφανειακά κύματα περιλαμβάνουν τα κύματα Love και τα κύματα Rayleigh. Τα κύματα Love είναι πολύ καταστρεπτικά και αυτά που είναι συχνότερα υπεύθυνα για την κατάρρευση των κτηρίων. Μπορούμε να φανταστούμε την κίνηση που προκαλούν τα κύματα Rayleigh σαν τους επιφανειακούς κυματισμούς της θάλασσας. Τα κύματα χώρου περιλαμβάνουν τα διαμήκη και εγκάρσια κύματα. Όταν ξεκινάει ένας σεισμός, τα πρώτα κύματα που καταγράφονται είναι τα διαμήκη, διότι αυτά είναι τα γρηγορότερα. Τα επόμενα κύματα είναι τα εγκάρσια. Είναι πιο καταστρεπτικά και ισχυρά, αλλά και πιο αργά από τα διαμήκη. Ωραία όλα αυτά, αλλά τελικά γιατί συμβαίνουν οι σεισμοί? Καθώς λοιπόν οι λιθοσφαιρικές πλάκες κινούνται, δεν αστοχούν αμέσως. Όπως είδαμε στα επεισόδια των υλικών, όλα τα υλικά μπορούν μέσω της παραμόρφωσής τους να συσσωρεύουν ενέργεια. Αν η ενέργεια αυτή υπερβεί την αντοχή του υλικού, αυτό σπάει. Το ίδιο συμβαίνει και με τα υλικά του εδάφους. Ουσιαστικά, τα υλικά αυτά μπορεί να υπόκεινται σε δυνάμεις μέχρι να σπάσουν ή να ρηγματωθούν, απελευθερώνοντας τεράστια ενέργεια στο μέσο στο οποίο υπάρχουν. Έτσι, όταν σε μια περιοχή οι δυνάμεις κίνησης ξεπεράσουν την αντοχή των υλικών, αυτά σπάνε και απελευθερώνουν ενέργεια με τη μορφή σεισμικών κυμάτων. Η θεωρία αυτή ονομάζεται θεωρία της ελαστικής αναπήδησης ή Elastic Rebound Theory. Οι σεισμοί, πέρα από την κίνηση των τεκτονικών πλακών, μπορεί να είναι και ηφαιστειογενείς, δηλαδή να προκαλούνται από κάποια έκρηξη ηφαιστείου, ή εγκατακρημνησιγενείς, δηλαδή να οφείλονται σε κατάρρευση οροφών των σπηλαίων. Τα στοιχεία ενός σεισμού περιλαμβάνουν την εστία του, η οποία είναι το σημείο από το οποίο ξεκινάει, το επίκεντρο, το οποίο είναι η κάθετη απόσταση από την εστία έως την επιφάνεια, και το εστιακό βάθος, το οποίο είναι η απόσταση του επικέντρου από την εστία. Βάσει του εστιακού βάθους, οι σεισμοί χαρακτηρίζονται ως επιφανειακοί αν έχουν βάθος μικρότερο των 60 χιλιόμετρων, μέσου βάθους με βάθος 60 έως 300 χιλιόμετρα και μεγάλου βάθους αν έχουν βάθος από 300 χιλιόμετρα και πάνω. Όπως είναι γνωστό, η ένταση ενός σεισμού μετριέται με την κλίμακα Ρίχτερ. Παλαιότερα εφαρμόζονταν η κλίμακα Mercalli, τις οποίες οι βαθμοί έντασης ήταν από 1 έως 12 και ορίζονταν από το πόση ζημιά προκαλούσε ένα σεισμός στις κατασκευές.
Ξέρω πως αρκετοί θέλετε να μιλήσουμε για την προβλεψιμότητα των σεισμών. Προς το παρόν όμως δεν μπορούν να προβλεφθούν οι σεισμοί. Η μελέτη της προβλεψιμότητας βασίζεται σε στατιστικά ή πιθανοτικά σενάρια. Θα πρέπει επίσης να αναλογιστούμε πόσο δυνατή θα ήταν η άμεση ενημέρωση του πληθυσμού αν υπήρχε τρόπος πρόληψης, πράγμα το οποίο δεν αποτελεί επιστημονική ευθύνη, αλλά ευθύνη της πολιτείας. Μέχρι να καταφέρουμε να προβλέψουμε τους σεισμούς, θα πρέπει να αρκεστούμε στην κατανόησή τους ώστε να κατασκευάζουμε ασφαλείς κατασκευές, αλλά και στην εκπαίδευση του πληθυσμού ώστε να αντιμετωπίζονται με ψυχραιμία τέτοια φαινόμενα. Σας ευχαριστώ που μείνατε μαζί μου και μέχρι το επόμενο επεισόδιο είμαι ο Στάθης και αυτό ήταν το Civil Lab.